για μας σήμερα. Βεβαίως αυτό κάνει. Εκτός από ραβδί που όπως ξέρετε προσφέρει η καβέρνα μας, σήμερα έχω και κρεατικό φτιαγμένο στο Λουκάνο. Και τι είναι αυτούνο δηλαδή. Το λένε Λουκάνικο Αρχοντάμι και είναι πολύ νόστιμο. Σας το συνιστώ ιδιαίτερως. Έχουμε επίσης και εκείνες τις σκοτρές τις ρίζες που τις λένε πατάτες. Και τις έφερα από την Αμερική μωρέ και που την ανακάλυψε. Να δεις πως το λένε ο Χριστόφορος, Χριστόφορος... Ποιος μωρέ, ο Παπακαλιάτης. Εκείνος ο Χριστόφορος τον έζε. Φέρα μου ρε πατάτες. Ξέρω, πατάτες. Όχι, παπά, είναι ο παπάρα. Εντάξει, εντάξει. Αν θέλετε κάτι, φωνάστε. Τα γαϊδούρια, ρε. Για κάτσε να δούμε τι θέλουμε. Χαίρεσαι μας και τσακί σου φέρνε κρασί. Τώρα. Και καλό κρασί. Όλα από ετενή σε ετενή πέφτουν. Κοίτα μη φέρνεις και αναξιδιά, θα το πεις μαλακώσου. Μόνο. Τσακί σου. Εντάξει. Εντάξει, από τέτοιες μου πάω. Πάμε για τα γυαλίσαμε. Τι πάω, πάω. Όλα εδώ είσαι ρε. Πάτραβα. Άντε βάλει το χέρι του μεγαλοδύναμος και ο καραμπινιέρος. Κλάψε με μένα, κλάψε με. Κρασίχαμε να πιούμε, κρασίχαμε να πιούμε, κρασίχαμε να πιούμε σε ένα τα καφιλιά. Μαντί να βρούμε ανθρώπους, μαντί να βρούμε ανθρώπους, μαντί να βρούμε ανθρώπους, βρήκαμε σκυλιά. Κοκάλα τα βενιάρι, κοκάλα τα βενιάρι, κοκάλα τα βενιάρι, για φέρε τους να πάρουν. Και να μην καπουλέπει, και να μην καπουλέπει, και να μην καπουλέπει και είναι δωρεάν. Γαϊδέστε τους γαϊδάρους, γαϊδέστε τους γαϊδάρους, γαϊδέστε τους γαϊδάρους που ήρθαν στο μαγαζί. Σαν όθα βρουν να φάνε, σαν όθα βρουν να φάνε, σαν όθα βρουν να φάνε, πιστεύουν οι χαζοί. Τριφύλλοι τα βερνιάρι, τριφύλλοι τα βερνιάρι, τριφύλλοι τα βερνιάρι, φέρε αυτό στιγμής. Να φάνε οι γαϊδάροι, να φάνε οι γαϊδάροι, να φάνε οι γαϊδάροι και το κερνάμε εμείς. Τα βλέπουμε τα παλιώσκυλα μας και γαϊδάρους. Μη βγάλω το σπαθί μου για να σου κλείσω. Σιγά ρε, σιγά μην τις γαλακαθώ. Εγώ φοράω καλσόν, μωρή λουλού. Εσύ φορείς γόπες. Γιατί είπες λουλού, ρε. Εσένα. Ρε, να βγάλω το σπαθί να σου κλείσω, ας κάνω σκότε το φάω τώρα, ρε. Σε κόβω φέτος τώρα, ρε. Παλοκουμούνι. Όχι. Εδώ με τα γαϊδούρια, τα παιδιά από εκεί, είπαμε να πιούμε ένα κρασάκι. Έτσι, ε. Και το σπαθί με τον τραβέ, γιατί το κρατάς στο χέρι σου. Το ποιο, κατά ο καπετάνιο. Δεν κοροϊδεύεις, ρε. Το σπαθί σε ρωτάνε, ρε, γιατί το κρατάς στο χέρι σου. Α, το σπαθί, είναι για να κόψω το λαρδί που θα μας φέρει τώρα με το κρασάκι. Σε μα θα δει. Αφού μωρέ δεν μας έχει φέρει ακόμα το λαρδί, γιατί κρατάς γυμνό σπαθί. Εγώ του το είπα έξω, όξω, όξω, όταν μη το φέρει ξαφνικά το λαδί, όταν βερνιάρεις και χρειαστούμε. Κατάλαβες, καπετάνιο μου. Κατάλαβε. Όχι, καραγκιόζι. Εσύ, ε, γιατί κρατάς το χέρι σου γίνει το σπαθί. Το σπαθί μου. Δεν δικό μου, σενιόρ. Το δικό μου είναι. Το πω ολόκληρος. Δεν δουλεύεις, ρε. Το σπαθί σε όλο το άδειο, το κρατάς στο χέρι σου. Σου πω εγώ, καπετάνι μου, σου πω εγώ. Είχε μια φαγούρα στην πλάτη και θέλω να βάλει το σπαθί να σκεστεί. Άτιμο μπράβο η φαγούρα, ξέρεις. Καπετάνιε, άτιμο μπράβο η φαγούρα. Πού να πάει να ξυσεί στο δίχο, τι γαϊλούρι είναι. Λοιπόν, μου φαίνεται ότι σας τρώει εκεί πλάτη σας και το γυρίσα. Για τελευταία φορά σας τη γαρίζω. Αλλά μάθω ότι ξανακάνετε φασαρία στην περιοχή μου, μαύρο φίδι που σας έφαγε. Θα σας βάλω σε καλέρα. Πάρτε δρόμο τώρα, μπρος! Κοίτα σύντος, σενιόρε. Εμείς τώρα φεύγαμε. Πάντε, ψήφι πρώτα. Καπετάνιο μου, και εμείς, ρε.
και εμείς φεύγαμε, σύμπτωση, εσείς από την άλλη πόρτα. Και εμείς για να κάνετε φασαρία, την ταβέρνα ξεχάστε. Καπετάνιε, καπετάνιε, αυτοί να φύγουν πρώτα γιατί είναι τα γαϊδούρια. Επειδή είμαστε ανώτεροι, δεν φεύγουμε. Μα κουβρίζει. Την ταβέρνα ξεχάστε, τους είπα. Ξε, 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 ξε. Ξεχάστε, τι ξεχάστε. Όχι, ξε, ξε, φύλλα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Έσωσες την ταβέρνα μου από μεγάλο παιδά. Δεν κάνει τίποτα, Τζουζέπε. Είναι καθήκον μου. Θα μου επιτρέψεις να κεράσω ένα κρασί. Τζουζέπε, ξέρεις πολύ καλά ότι δεν πίνω ποτέ εν ώρα υπηρεσίας. Ποτέ! Εκτός κι αν το κρασί είναι κοκκινέλι και συνοδεύεται από μέσα. Κατάλαβα. Έφτασε! Τεμπέλικα όπως πάντα και άναβε στον ουρανό των άστρων η γυρλάτα, μια κοπελιά ρομαντική, πανέμορφη και αρχοντική, στου μπαλκονιού της έβγαινε το σκαλιστό φερβάζ. Κοιτάζοντας το φωτεινό του μαλένα ουρανό, ρομαντικά ρεμβάζει. Η Ιουλιέτα είναι αυτή, του Καπουλέτου η κόρη, που επιθυμεί να παντρευτεί μονάχα εάν χτυπηθεί από του έρωτα το δόρι. Και νάτι τώρα του ουρανού τις ομορφιές κοιτάζει, βλέπει τα μύρια αστέρια του και όλο να στενάζει. Μα αν ήξερε η νύχτα αυτή τι έμελε να φέρει, τα βόρθα είχε μπουκωθεί και θα έπεφτε να κοιμηθεί πριν από το μεσημέρι. Αχ, στο νυχτωμένο ουρανό, πόσο κοντά είναι τα αστέρια, όπου θα ρίσει είναι εύκολο να πιάσεις με τα χέρια. Ω νύχτα, πώς μαγεύουνε τα μύρια χρώματά σου, όλους μεθούν οι ευωδιές και αναστατώνουν τις καρδιές τα τόσα αρώματά σου. Αχ, νύχτα μαγιού που σ' άξιζε, στεφάνι να σου πλέξω. Ιουλιέτα! Τι κάνεις εκεί έξω? Ω, γαρδούπα έφαγα παπά και βγήκα να χωνέψω. Θέλω λίγο να παρώ, το δροσερό ταγιάζει. Τι είσαι την παγωνόπορτα, τι είστε τώρα, μπάζει. Άσε με λίγο, βρε παπά, τα άστρα να το πετιάσω. Ρε και στην παγωνόπορτα, βάζει και θα πουτιάσω. Δεν ήξερε κάτι απάνω σου, λεπτό είναι το φόρεμά σου. Έχει λεμόκοψη βαθιά, έχει γρασία η βραδιά. Θα κλείσω τα λεμά σου. Μα έχεις άδικο, παπά, είναι ζεστό το βράδυ. Δεν μπορώ να μη συναχωθώ. Με σκότισες, μουρλάδι. Από ρομάτσα ο παπάς έχει βαθύ σκοτάδι. Τα ρωματά σου νύχτα τόσο με συνταράξα. Όπου ο Ιδονιού λαλιά το κράφτη καρακάξα. Μια τέτοια νύχτα σαν κι αυτή πάντα ονειρευό μου. Να φερνενιό να γνώριζα, νιό που θα παντρευόμουν. Ας μην είναι ιδανικός, τέλειος, ιδεώδης, λίγες σας έχει αρετές, λίγες τι στοιχειώδης. Να, είναι πλούσιος πολύ, όμορφος και σπαθάτος, ρομαντικός, ευγενικός, να είναι ψηλός, αρχοντικός. Α, και πρόβατος βαρβάτος. Λάβουνε και είναι πολλά στο φως το πως περίπου. Ο δρόμος μου είναι ερημικός και ούτε γάτος ερημικός δεν λέει να σκάσει λίγη. Μα στον δρόμο τη γωνιά σαν κάτι να σαλεύει. Άνθρωπος να είναι ή σκυλί που έτσι κοπριτεύει. Ποια είναι αυτή η όμορφια, μην γίνει η Αφροδίτη. Άκου, με τρόμαξες καλέ. Γιατί? Για σκύλο σου σε πέρασα, για πάντα στα άκου.
Είναι της νύχτας θαυμαστής. Μα και της ομορφιάς σας. Και να απολαύσω θα ήθελα λίγο τη συντροφιά σας. Είστε κι εσείς ρομαντικός. Και μάλιστα φανατικός. Της νύχτας τα αρώματα ευγήκα να μυρίσω. Να βρω μια ήσυχη γωνιά και κάτω τα άστρα τα σινιά. Ρομαντικά να ορίσω. Μα που σας είδα έλειωσα, μες στο μυαλό στον ούρα. Μου κόπηκε η ανάσα. Το πήγαν και τα βούρα. Ύστερα από όλα αυτά, είμαι στα σκοσταγά σας. Α, πόσο πολύ ποιητικά τα λέει ο μαγάς σας. Η ομορφιά σου, κυρά, τα μάτια μου τυφλώνει. Μίλα μου, σε παρακαλώ. Α, με αγνώστους δεν μιλώ, για τον παπές μαλώνει. Τώρα, εάν σου συσχυθώ, με είστε, θα με έχεις πάρει. Ή θα μου πεις, τελειώσαμε, αν να χαθείς ζαγάρι. Α, έχω μάθει από τους γονείς να είμαι πάντα ευγενής. Και μιας και είμαι αψηλά και δεν σας βλέπω και καλά, πώς είστε από σουλούπι. Μιλώ με κανένα πέδαρο ή κανένα κοντοστούπι. Άρα και είστε πλούσιος ή είσαστε λιγούρης. Είστε στα αλήθεια όμορφος ή είστε σκυλαμούρης. Έχεις γαμήλα σαν το γη του παγωνιού καμάρι. Τη δύναμη του λιονταριού του ελαφιού τη χάρη. Τι άντρα θέλει η κυρά. Καλή υπερδεμένα. Άνθρωπος θα είναι ερωτό. Ή όλα τα ζάρτη και ποτό συσκευασμένα σε ένα. Να σου αξίζω, ναι κυρά. Όνειρα κάνω, τολμηρά. Αλλά το νου σου συστηθώ, θέλω μαζί σου να βρεθώ. Κατέβα από το μπαλκόνι σου για να σε δω λιγάκι. Πάμε σε ένα φαγάδικο να φάμε ένα σουφλάκι. Έχω αρχίσει δίαιτα, ας μην την απολύσω. Α, θα είναι σουβλάκι γηινό. Δεν θα είναι από χοιρινό, θα είναι να το πουλήσω. Μα να πω με έναν άγνωστο, είσαι με τα καλά σου. Κι αν σε ζυγώσω, ξέχνες τι και απλώσεις τα πουλά σου. Μέχρι να σας στεφανωθώ, θέλω να σας εγγυηθώ, πως θα με εγκρατείς. Ωπα, για πλάκα τι αυτό, στο πήρε μετρητής. Μα, Στεφάνη μου προτείνετε, πρωτού καλά με δείτε. Και πού κρατάει σκούφια σας ακόμα να μου πείτε. Είμαι ένας άρχοντας, κυρά, κι ομά θα σου μιλήσω. Ναι, είσαι τα στέρι μου. Και αν δεν σε κάνω τέρι μου, σίγουρα θα λαλήσω. Γνωρίζεις για Στέφανα, μιλώ, από την ώρα ετούτη, είναι από το γεγονός πως του έρωτα κεραυνός με βρήκε στην ακούτη. Για τη ματιά σου είναι γλυκιά, τα λόγια σου είναι δένει, είσαι το γάργαρο νερό, μεθυστικό και δροσερό που πίνουν οι αγέλη. Αχ, έτσι ωραία που μιλά και πάει η καρδούλα μου τρελά. Είχε ακόμα πίση να πει αν τον αφήκω, θα πρίζω το μπαλκόνι μου σε έγινο με νοσίκο. Στα μάτια όπου σε κοιτώ, και από το χέρι σου ζητώ, θα πείτε η καρδούλα σου ή θα είναι παγερή. Μωρέ, χορεύει σαν σκατζόχερας, σαν τελευταίες βαρύ. Μα πρώτα σιγά ο παπάγνος του, πώς να δεχτώ, στη λογική δεν στέκει. Είναι ο Ρωμαίος ο κυρά, γιο στάφοντα μου δέκει. Για δες που γέρι μου πατά, με μάρτυρη στα στέρια. Πέφτω σε αυτόν που ο παπάς, με το δικό του το παπά, βρίσκονται στα μαχαίρια. Βέτο θα βάλει ο παπάς, κι αν μάθει τίποτα για μας, τόσο θα φως τη λιάρη, όσο η κανέλη έφαγε από το κασεπιάρι. Όποιος απλώς επάνω σου, στο λέω δεν γλιτώνει. Το πνίγω σαν Κοτόπουλο, κι όχι σαν τον Παυλόπουλο που έκανε το παγόνι. Σε παροκίζομαι από τη καρδιά στα φύλλα και μάθε δεν με σταματά. Ούτε οι ορδές του Τσεκισκάν, μαζί και οι ορδές στα τύλα. Ομορφάντρα μου! Αλλά, γιατί ο παπάς, ο κυρία, στο γάμο μας και στη χαρά, είπες να βάλει φέτο. Είμαι η Ιουλιέτα και τον παπά του λένε Καπουλέτο. Αν του παπά μου για εμάς κάτι το ξεφουρνήσω, σίγουρα μου έχει θάνατο. Θάνατο, γουρουνίσω! Ω τύχη μου αχάριστη! Ω τύχη μου μαμπέσα! Τόσο με κάνεις και πονώ, που από καρδιά σε αναφωνώ. Ρωμαίο, πιέσε μέσα!
Αν και η αιτία σοβαρή, δεν έδειξε ότι μπορεί το ζεύγος να χωρίσει. Κι αν πάθαν σοκ για μια στιγμή, η μοίρα αμήλικτη ομή είχε άλλα αποφασίσει. Σε άμεση μπήκε εφαρμογή ο σκοτεινός της ρόλος, που έφερε στα δυο παιδιά να τα χτυπήσει στην καρδιά, ναι, Έρος και Ραυνοβόλος. Γρήγορα κανονίσανε το πώς θα πορευτούνε και μάλιστα αποφάσισαν γοργά να παντρευτούν. Μα εμπόδιο αξεπέραστο στο γάμο των δύο νέων θα ήταν η σίγουρη άρνηση των γονέων. Γάμος με κόντρα τους γονείς, δεν θα ήταν ευτυχής κανείς. Και ανάγκη είχαν μια καλής εμπειρου ατόμου συμβουλής. Έξαφνα θυμήθηκα πως έξω από την πόλη ήταν μια μάντισα που την πιστεύαν όλοι. Την έβαζες από μυαλό άνετα στους ατσίδες, γιατί ήταν ξύπνια, πιστική, καθώς και χαρισματική, ως όλοι οι παπατζίδες. Δούλευε με μαστοριά και με μεγάλη πονηριά. Εάν πελάτης πήγαινε πρόβλημα να πουλήσει, του έδινε αναβολή, τάχα είχε δουλειά πολύ και έπαιρνε τα στοιχεία του να τον ειδοποιήσει. Αφού λοιπόν εγνώριζε διεύθυνση που έχει, κρυφά στην στη γειτονιά, ξύπνια βοηθό, κοπέλανια και μάθαινε τι τρέχει. Τα μυστικά της γειτονιάς συχνά μαθαίνονταν με μιας. Έβρισκε λέγαν και σκυλιά που ήτανε χαμένα και ήτανε στα αφεντικά πολύ αγαπημένα. Αν τώρα πώς να μην τα βρίσκε, αυτή ήταν και κλεμμένα. Μα μπορεί να ήταν παπατζού, είχε αρετή κρυφή. Στις συμβουλές της ήτανε όντως πολύ σοφή. Πήγαν λοιπόν τα δυο παιδιά να την επισκεφτούνε, τη μάντισα που ήταν σοφή να τη συμβουλευτούνε. Ποτέ δεν την καθαρίζει τούτη τη σφαίρα η σενιόρα Αμέλια. Και είναι βασικό εργαλείο για το παπατζηλίκι που πουλάμε. Άμα δεν την καθαρίσω εγώ από χρυσαφή, θα γίνει σαν την ψυχή της Μέρκελ, κατάμαυρη. Περάστε,
σενιόρα. Είναι η σειρά σας. Περάστε και καθίστε. Προστεί το ερευόδε σκότος. Φοβούμαι, μήπως μπουρδουκλωθώ εις αυτήν την σκοτοδύνη. Μη φοβάστε, σινιόρα. Το λιγοστό φως το έχουμε και να φαίνεται καλύτερα στη μαγική μας σφαίρα αυτό που ψάχνουμε να δούμε. Παρακαλώ, καθίστε και πείτε μου το πρόβλημά σας. Τι να σας είπω, σινιόρα, από τέτοια. Τι να σας είπω. Ζω εντός δράματος. Για πείτε μου, λοιπόν. Ω, ήταν πρωί του Μάη, μετά τη χαραυγή. Πουλάκισε ο Κλέον και πήγε σάλιγη. Παρακαλώ, σινιόρα, αν θέλετε, είτε σε πεζολόγο. Με συγχωρείτε, αλλά ξέβρετε. Είναι μεγάλος ο καημός. Είναι βαθύς ο πόνος. Άντε, πάει.